Καλώς ορίσατε στο cookhero.gr. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε σπιτικό ζαμπόν γαλοπούλας. Σε ένα μικρό κατσαρολάκι προσθέτουμε τις αναλογίες μπαχαρικών και νερού ακριβώς όπως αναγράφονται. Στη συνέχεια βάζουμε καπάκι στην κατσαρόλα και τοποθετούμε σε πολύ χαμηλή φωτιά για περίπου 5 με 10 λεπτά. Αφού το μείγμα μας έχει βράσει για 10 λεπτά περίπου και έχει κρυώσει, το σουρώνουμε και το αφήνουμε στην άκρη μέχρι να έρθει η ώρα να το χρησιμοποιήσουμε. Παίρνουμε το φιλέτο γαλοπούλας και εγώ στη συγκεκριμένη περίπτωση τριμάρω λίγο το παραφίλετο και το φέρνω πιο χαμηλά ώστε να είναι ο όγκος σχεδόν ίσος σε όλα τα μέρη του φιλέτου. Περνάμε το λάστιχο σε ένα μπουκάλι ή σε ένα κόνο αν έχουμε για ευκολία και αφού έχουμε τοποθετήσει στο ελαστικό μας δίχτυ το φιλέτο μας, ήρθε η στιγμή να γεμίσουμε τη σύριγγα και να βάλουμε το μείγμα σε όλα τα σημεία του κρέατός μας. Προφανώς μία μικρή ποσότητα θα μας βγει εκτός, μα είναι υπολογισμένη στην δοσολογία. Προσπαθούμε να βάλουμε το μείγμα όσο περισσότερο μπορούμε σε περισσότερα σημεία του κρέατος. Αφού ολοκληρώσουμε τη διαδικασία, τοποθετούμε σε μια σακούλα που θα τραβήξουμε τον αέρα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση μας έχει μείνει και λίγο από το μείγμα των μπαχαρικών και το βάζουμε μέσα και κλείνουμε τη σακούλα και πάντα βάζουμε 2 σημεία ασφάλειας. Το τοποθετούμε στη συνέχεια στο ψυγείο για 5 με 6 μέρες και κάθε μέρα το γυρίζουμε πλευρά. Μετά από αυτές τις ημέρες το βάζουμε σε μια κατσαρόλα με θερμοκρασία νερού περίπου 80 με 90 βαθμούς. Εάν έχουμε συσκευή sous vide ακόμα καλύτερα, αν όχι κάνουμε αυτήν εδώ τη διαδικασία. Καλύπτουμε το κρέας μας μέχρι πάνω με ζεστό νερό 80 με 90 βαθμών Κελσίου και στη συνέχεια το τοποθετούμε στο φούρνο για περίπου 3,5 ώρες στους 100 βαθμούς Κελσίου. Μετά από αυτό αφήνουμε το φιλέτο μας να κρυώσει και στη συνέχεια το βάζουμε στο ψυγείο για μία ακόμα ημέρα. Μετά από μία ημέρα μπορούμε να βγάλουμε το ελαστικό δίχτυ και ήρθε η καλύτερη στιγμή να κόψουμε και να δοκιμάσουμε. Ακόμα και αν δεν έχουμε ζαμπονομηχανή, μπορούμε να το κόψουμε όσο πιο λεπτές φέτες μπορούμε με το μαχαίρι μας. Το αποτέλεσμα θα σας ανταμείψει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Ελπίζουμε να έχετε μια καλή επιτυχία όταν το δοκιμάσετε. Καλή συνέχεια. cookhero.gr